Good evening, DRCD channel viewers. My name is Marinos Pavlikas, and it's a privilege to me to be your host tonight for the live link of CD channel right here at Zapion Palace Hall in Derinia, where you will watch live for first time the most significant event of the year for Eastern Cyprus Business Taxi Business Awards. Henry Ford once said that a business that makes nothing but money is a poor business. And truly the businesses that you see tonight are financially successful, but also they understand that with the status and power, there comes responsibility to look beyond their own desks, lobbies, office blocks and local communities and make a difference to society on an international level. Φίλες και φίλοι, τηλεθεατές του διαδικτυακού CD Channel, καλησπέρα σας από την επαρχία μου host. Ονομάζομαι Μαρίνος Παυλικάς και έχω το προνόμιο να σας παρουσιάσω απόψε σε ζωντανή σύνδεση μέσω του CD Channel την πιο πετυχημένη και πιο λαμπερή βραδιά του επιχειρηματικού κόσμου της Ανατολικής Κύπρου, τα Taxi Business Awards. Ο Henry Ford είπε κάποτε ότι μια επιχείρηση η οποία παράγει μόνο χρήμα είναι μια φτωχή επιχείρηση. Πραγματικά οι επιχειρήσεις που θα δείτε απόψε είναι οικονομικά επιτυχημένες, αλλά ταυτόχρονα αντιλαμβάνονται ότι η επιτυχία και η οικονομική ευρωστία συνοδεύεται και από κοινωνική ευθύνη. Η υποχρέωση να δουν την κοινωνία πέραν των γραφείων τους, τα λόμπι και τα λογιστικά τους βιβλία. Να κάνουν την διαφορά στην τοπική τους κοινωνία, αλλά και στον υπόλοιπο κόσμο. Right before the beginning of tonight Taxi Business Awards, we stop Natalie Reed, the founder and the engine of this significant event, for a few questions. Natalie, good evening. Good evening. What do the awards give to participants and the community in general? I think that it rewards businesses that try and progress and build a name and a brand for themselves in this area. I believe that it focuses on charities and how charities help the community and how we can help them. And I also think that recognition is really important because, especially when you run a business, not often is there someone to say to you, well done, you're doing the right thing. And I think that's the most important message, to recognize everybody here tonight, whether they're a winner or a nominee. The fact that people in the community have nominated them speaks volumes about the service they're obviously providing. That's the most important thing. Natalie, please share with us the participants in the panel and they've been The people who are in the panel were selected because of their business acumen, their personal business experience, and each person in the panel had a different area of specialism. So for example, we had an accountant and a lawyer, and then we also had a specialist in online marketing. Myself, my background's obviously marketing. People who are very well self-made, if you like, who've had several businesses in all different sectors and have got experience of dealing with a vast number of businesses, so they know what makes a good business and what doesn't. And last, who do you want to thank for the support of Taxi Business Awards? I would like to thank all my sponsors, obviously, who without them it wouldn't be looking like this tonight, believe me. I'd also like to thank my staff who follow me crazily, no matter what I decide to do, and the work and the amount of people involved in this would shock you. 8 months work, 40 people amalgamating to tonight's event. And I'd also like to thank all the nominees, the people who are going to come tonight to witness the results, and obviously City Channel TV for choosing this year to come and support us and let more people see what we do here in Eastern Cyprus. Thank you and congratulations. Thank you very much. Thank you. Λοιπόν, ακούσαμε για τους ελληνόφιλους φίλους μας, τους ελληνόφωνους φίλους μας, την Natalie Reed, την ιδρύτρια των Taxi Business Awards, και έχει ξεκινήσει η ροή των καλεσμένων, των υποψηφίων αλλά και των χορηγών, για τους οποίους θα σταματούμε για μια γρήγορη συνέντευξη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, γεια σας, καλησπέρα. Εδώ. Πώς αισθάνεστε απόψε που βρίσκεστε εδώ στα Taxi Business Awards? Είναι μια υπέροχη βραδιά. Και είναι η τιμή μας που καταφέραμε να είμαστε νομινείς σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα, που θα δείξει πώς θα πάμε για το υπόλοιπο της νύχτας. Να πούμε ότι έχουμε προταθεί για το Best Newcomer, αν και έχουμε ανοίξει από το 2016. Είμαστε από το Hard Rock Cafe Αγιάν Νάπα, οπότε είναι τιμή μας που έχουμε προταθεί 2 χρόνια μετά, για το 2018 είναι η υποψηφιότητα και αναμένουμε να δούμε. Θα πείτε λίγα λόγια για την επιχείρηση σας. Βέβαια, ο κύριος Κώστας Ιλιάδης είναι ο γενικός διευθυντής του καταστήματος παρελθόντος. Το Hard Rock ξεκινήσαμε το 2016, το πρώτο μας μαχαζίν. Ευελπιστούμε ότι μέχρι το τέλος της χρονιάς αυτής θα έχουμε ακόμα ένα μαχαζίν
σε μια άλλη πόλη όμως. Ήταν δύσκολη αρχή, αλλά καταφέραμε να επιβιώσουμε και είμαστε ανοιχτοί και το χειμώνα. Διερευνούνται διάφορες δραστηριότητες στο μαγαζίν για να μπορούμε να είμαστε σωστοί και απέναντι στον κόσμο μας και απέναντι στην πολιτεία που μας φιλοξενεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και σας ευχόμαστε καλή επιτυχία. Λοιπόν, έχει ξεκινήσει η ροή των καλεσμένων, των υποψηφίων αλλά και των χορηγών της απόψινής εκδήλωσης. Ο κόσμος έχει ξεκινήσει να έρχεται εδώ στο Ζάπιο Παλάς, στην Δερίνια. Now in its ninth year, the Taxi Business Awards 2019 is back once again to reward the organizations and teams who are creating the future of business in East Cyprus. Taxi Group, via its awards, is a vehicle for sharing best practice and enables the organizations who enter to promote professional improvements, learning and personal development. Να περάσουμε στους επόμενους. Έχουμε το Black Pearl κοντά μας, ένα πολύ γνωστό. Hi, good evening. Good evening. Good evening. How do you feel to be here tonight? This evening we're here as guests. The previous Taxi Awards, we won the Outstanding Achievement Award and the Commitment to Tourism. So I felt that we should go out on a high, and I noticed that there were other people in the categories that we need to give a chance to. So we're here as guests this evening. Thank you and congratulations. To win or be shortlisted at the Taxi Business Awards is a great honor that identifies you as a superior in your industry. This year, for first time in the history of Taxi Business Awards, the ceremony will be live on City Channel, giving an even bigger exposure to the sponsors and supporters as well as to the winners in business at Eastern Cyprus. This is the first part of Live Link, where you can join us meeting the guests, present the companies and the official guests before the beginning of the official part of the event. And we can go to see, watch some video. Να περάσουμε σε διαφημίσεις. Don't miss the biggest awards event in Cyprus. Witness the cream of Eastern Cyprus business community being recognized for their achievements. Rub shoulders with VIPs from municipalities, Cyprus Parliament, and even the President's office. Enjoy delicious food and a huge selection of drinks. Dance the night away with fantastic entertainment. Network with businesses, charities, and members of the Eastern Cyprus community. Get dressed up and be spotted strutting your stuff on the red carpet or even featured on live TV for the world to see. Help us put Eastern Cyprus on the map. The Daxi Business Awards 2018. Have you got your ticket? Οδυσσέα, Οδυσσέα, το όνομα της εταιρείας, λέγουμε το πιο φορές για να το ακούω καλά, αν κάνω κανένα λάθος. Χορηγός, τάδε και ξανά το όνομα.
Ladies and gentlemen, welcome again to Zapion Palace, where you watch live at CB Channel the 9th Taxi Business Awards. We have a sponsor here with us. Good evening. Your name? My name is Rob Johnson from RJ Overseas Property. We're based in Paphos and Protaras. We're one of the sponsors this evening for the second time for the Daxi Awards with Natalie and her team. We're also very fortunate to be one of the nominees this evening as well. So to be here for second time, that means that you watch and respect the... We do. I think the Natalie and her team, the Daxi Awards and the Daxi magazine, it's certainly improved by bringing the business community together now. And I think the event of every 2 years now is certainly a highlight of the calendar year. So I'd just like to wish Daxi and Natalie and the team a successful evening and enjoy yourselves. Thank you very much. Thank you. Λοιπόν, για τους ελληνόφωνους φίλους μας, να πούμε ότι τα Daxi Business Awards 2018 διοργανώνονται για ένατη χρονιά και για μία ακόμη χρονιά είναι εδώ για να επιβραβεύσουν τους οργανισμούς ή άτομα που επηρεάζουν το μέλλον του επιχειρήν στην Ανατολική Κύπρο. Το Daxi Group, μέσω της διοργάνωσης των βραβείων, προωθεί τις καλές πρακτικές και αποτελεί κίνητρο για τις επιχειρήσεις για επαγγελματική άνοδο, μάθηση και προσωπική πρόοδο. Good evening. Your name, please? Gary Davis from the Royal Antediluvian Order of Buffaloes. Mr. Gary, how do you feel to be here tonight? Absolutely, I feel very proud. Very proud and glad we were nominated. Very what happy. What do you wish to the companies? I wish the companies all have a good, enjoyable evening, like I'm sure we will. Thank you. Have a good time. Λοιπόν, να συνεχίσουμε για τους ελληνόφωνους φίλους μας. Το να κερδίσεις ή να μπεις στους προτινόμενους για βράβευση στα Daxi Business Awards, να ενημερώσουμε, αποτελεί ύψιστη τιμή και απόδειξη της πρωτοπορίας της ίδιας της επιχείρησης στον τομέα της. Αυτή την χρονιά και για πρώτη φορά στην ιστορία των βραβείων, η όλη εκδήλωση μεταδίδεται ζωντανά από το City Channel, δίνοντας τεράστια προβολή στους χορηγούς, υποστηρικτές και σε υποψήφιους και νικητές των βραβείων. Παρακολουθείτε το πρώτο μέρος της ζωντανής μας μετάδοσης, όπου θα παρουσιάσουμε τους επίσημους προσκεκλημένους, οι οποίοι έχουν αρχίσει να καταφθάνουν, τους φιλοξενούμενους και τις εταιρείες τους λίγο πριν από την επίσημη έναρξη των βραβείων. Hello, ladies and gentlemen. Again, we have here your names. Marie. And Nikki. Do you represent a company? Los Paws Soltera Dog Rescue. Oh, Dog Rescue. Okay, that's so important to be here tonight and show your voice for Dog Rescue. How do you feel to be here tonight? Very proud to be nominated. Lovely, thank you. Yeah, hopefully we might win, but if we don't, it's a good experience and we can promote our dog pound, hopefully, and get lots of people. Do you have any message for Cypriots about dog pound? You can speak your voice. We do. Yeah, get your dogs neutered, spayed, look after them, and don't abandon them, don't abuse them. You know, that's it. And just be good. Kind. Totally agree, yes. Okay, thank you so much. Good luck. Don't miss the biggest awards event in Cyprus. Witness the cream of Eastern Cyprus business community being recognised for their achievements. Rub shoulders with VIPs from municipalities, Cyprus Parliament, and even the President's office. Enjoy delicious food and a huge selection of drinks.
dance the night away with fantastic entertainment. Network with businesses, charities and members of the Eastern Cyprus community. Get dressed up and be spotted strutting your stuff on the red carpet or even featured on live TV for the world to see. Help us put Eastern Cyprus on the map. The Daxi Business Awards 2018. Have you got your ticket? A company, a sponsor? We are a sponsor and we are a company, Sales or Rentals. Your name? Branka Neokleus. Branka Neokleus. How do you feel to be here tonight at Daxi? I feel Daxi Business Awards. I feel great. It's beautiful. Decoration is fantastic. I mean, I don't know who's going to be present, but definitely it looks beautiful. Is that the first time? For me, yes. And I think for the company as well. What do you hope? Well, first of all, I hope we're going to win tonight. And just to have a really good time, that's all, and for everybody to have a good time. Is that the rest of the group? Yes, it's the rest of the group. Elate Edopedia. Elate Edopedia. Come. This is my Sales or Rentals group. Come. Λοιπόν, πώς αισθάνεστε που είστε απόψε εδώ? Είναι μεγάλη χαρά μας. Βλέπουμε έτσι ωραίο περιβάλλον. Έχει προσωπικότητες εδώ της επαρχίας. Νομίζω ότι θα περάσουμε ωραία. Ελπίζουμε να πάρουμε και ένα βραβείο. Customer service, είμαστε πολύ καλοί στο service. Ελπίζουμε, θα περάσουμε ωραία. Ευχαριστώ. Συγχαρητήρια. Και καλές επιτυχίες. Ευχαριστώ πολύ. All nominated companies can be seen if you follow the link in the description under the current live stream of CD Channel. Write us a comment either at the Facebook page of CD Channel or here at the chat of the live link who you think will be the winner in each category. The first three categories and sponsors are Best Newcomer Award, Innovation Award, Outstanding Customer Service Award, and we can see a video, we can watch a video. Η επαρχία Αμχώς είναι μια αναπτυσσόμενη οικονομικά περιοχή με μεγάλες προοπτικές και τεράστια συνεισφορά στο ΑΕΠ της Κύπρου. Τα τελευταία χρόνια έχει προσελκύσει μεγάλες επενδύσεις όπως είναι η Μαρίνα Αγίας Νάπας και η υποκόλαψη Μαρίνα Παραλιμνίου. Η επαρχία Αμχώς του επίσης τα τελευταία χρόνια ανασυντάσσει την τοπική της αγορά με νέα εμπορικά καταστήματα υψηλών προδιαγραφών και δεν είναι καθόλου αμελητές οι βιομηχανικές μονάδες που δραστηριοποιούνται σε αυτή την περιοχή, αφού κάποιες είναι ηγέτιδες στον τομέα τους σε όλη την Κύπρο. Ο τομέας ΔΕ των υπηρεσιών παρουσιάζει άλματα πρόοδου και ανάπτυξης τόσο στον ιδιωτικό όσο και στο δημόσιο τομέα. Πιστεύω ακράνταχτα ότι η επαρχία Αμχώστου έχει ένα λαμπρό μέλλον για την ανάπτυξη, προσφέροντας τεράστιες ευκαιρίες στους ντόπιους και ξένους που δραστηριοποιούνται οικονομικά στο νοτιοανατολικότερο αυτό σημείο της Ευρώπης σε όλους τους τομείς. Η με τα βραβεία Daxi Awards είναι ότι είναι πολύ σημαντική εκδήλωση γιατί αναδεικνύει όλες τις επιχειρήσεις στην ελεύθερη περιοχή Αμχώστου και βοηθάει εργοδότες αλλά και προσωπικό να γίνουν ακόμα καλύτεροι. Εγώ αποφασίσαμε χορηγός φέτος για το Standing Customer Service. Η εκδήλωση αυτή πραγματοποιείται από το 2011. Εμείς συμμετέχουμε σε αυτή την εκδήλωση από το 2017. Την πρώτη χρονιά είμαστε υποψήφοι για το βραβείο
Player of the Year και βέβαια έχουμε αποφασίσει να βραβεύσουμε αυτό το βραβείο για τον λόγο ότι θέλουμε να αναδείξουμε αλλά και να προωθήσουμε το προσωπικό το οποίο δουλεύει. So I have Mr. Michael and Mrs. Curran. Okay. So you represent? Liz. Είπα Liz. Is it? Yeah. Yeah, from Pataros. Okay. Are you here for first time? Yes. We are. I've been before, yeah. You've been before? We haven't been before, no. Okay. And how do you feel to be here tonight? Oh, very excited. Got fingers crossed for her. So, do you think they are going to win? Oh, I think she's got a good chance. She's very good. Very good at what she does. Tell us a few words about the company. Well, she does everything. Makeup, hair, nails, all the beauty that you would want, she will do. She's very good. Very talented, been going about 5 years now. Okay. Thank you and have a good time. Thank you very much. Thank you. Η άποψή με τα βραβεία Taxi Awards είναι ότι είναι μια πολύ σημαντική εκδήλωση γιατί αναδεικνύει όλες τις επιχειρήσεις στην ελεύθερη περιοχή Αμοχώστου και βοηθάει εργοδότες αλλά και προσωπικό να γίνουν ακόμα καλύτεροι. Έχουμε αποφασίσει να είμαστε χορηγός φέτος για το Standing Customer Service. Η εκδήλωση αυτή πραγματοποιείται από το 2011. Εμείς συμμετέχουμε σε αυτή την εκδήλωση από το 2017. Την πρώτη χρονιά είμαστε υποψήφοι για το βραβείο Player of the Year και βέβαια έχουμε αποφασίσει να βραβεύσουμε αυτό το βραβείο για τον λόγο ότι θέλουμε να αναδείξουμε αλλά και να προωθήσουμε το προσωπικό το οποίο δουλεύει καλά και βοηθάει τις επιχειρήσεις να προχωρήσουν ακόμα πιο μπροστά. Καλησπέρα. Έχουμε τον κύριο Τάσο και την Ντανιέλ από το Mermaid Cruise. Ναι. Είναι η πρώτη σας φορά που είστε απόψε εδώ. Η πρώτη φορά που είμαστε στο το Awards, ναι. Είστε σαν υποψήφιο, υποψήφια εταιρεία. Υποψήφοι είμαστε για το Mermaid Cruise. Πίσω πάμε καλά. We're very excited to be here tonight. It's our first time being nominated and we're really looking forward to seeing the awards. A few words about your company. The cruise is a new thing that goes on for the last 3 years, basically, you know. But it's based on a family cruise and kids. We've got the mermaids. It's a mermaid cruise, and it's doing very well. And we hope it's going to get better. Okay. Thank you, and good luck. Enjoy the evening. Okay, we have a big group. We do, yeah. We're looking forward to the night. We're here for Satira Pound. Hopefully, we'll win an award. I don't know if we're going to, but that's what we're all here for. So, yeah, we've got a few of the members here. We're still waiting for some to turn up. But can you name the members? The members. So we've got Becky here, who volunteers. I'm Dan. We've got Emma, Lindsay, another Dan, and Ian hiding in the back there. So you're all volunteers at the Dog Pound? We are all volunteers at the Dog Pound, yeah. What exactly do you do? Everything from, obviously, we get dogs brought in, so we bring them back to health. We try and find them homes in the UK or in Europe. We've got some of the less glamorous jobs, obviously picking the poo up and cleaning the kennels out every day. We try and walk the dogs and just give them as much of a normal life as possible when they're in the pound. But that's maybe one of the most important jobs in Cyprus. It's not a job actually, it's a volunteer job. Yep. But do you think that we have a problem in Cyprus? There's a definite problem in Cyprus. I mean, it's not just here, it's island wide. I mean, there's too many dogs for the people that we can rehome them, so they seem to come in faster than we can find them homes. But it's a problem that us together as volunteers we're trying to deal with as much as possible. Any wish? Get them
Yeah, to get them neutered. Yeah, I mean, I think if we could have a better neutering program in Cyprus, this problem wouldn't be quite as big. How many dogs are there in the pound? A lot. Too many. Too many that we should have, but we do the best we can. So yeah. Okay. Important job. Thank you very much. Enjoy the evening and good luck. Thank you. Thank you. We continue with the categories and the sponsors. Outstanding Achievement Awards, Lifetime Achievement Award, Commitment to Tourist Award, and Investment in People Award. And you can go and watch a video. Τα βραβεία είναι ένας θεσμός που δίνει πάντοτε τη δυνατότητα σε επιχειρήσεις να αναδείξουν το προϊόν τους και μέσα από την διαδικασία της ψηφοφορίας να φανεί ποιοι έχουν πετύχει καλύτερα και ποιοι χρήζουν βελτίωσης. Η απόφαση μας να είμαστε χορηγοί στην όλη εκδήλωση είναι γιατί η εταιρεία Καπνούς Ερπουσάτο μέσα στα πλαίσια της σύνδεσης των πόλεων με τα αεροδρόμια Λάρνακας και Πάφου. Το 2018 επεκτείναμε τα δρομολόγια μας στο παραλίμι Πρωταράκια για Νάπα και με αυτή μας την πρωτοβουλία δίνουμε πλέον τη δυνατότητα εκτός από τους επιβάτες, τους Κύπριους επιβάτες και σε ξένους επιβάτες οι οποίοι επισκέπτονται τον τόπο μας να έχουν μια εύκολη πρόσβαση στην περιοχή Αμοχώστου με χαμηλό κόστος και με μεγάλη συχνότητα δρομολογίων. Okay, έχουμε ένα μεγάλο γκρουπ εδώ κοντά μας. Το όνομά σας? Γιώργος Τρουγιάς από το Ιωκίτιον Πλανητάριο Αστεροσκοπείο. Τι ακριβώς κάνει ένα αστεροσκοπείο και ένα πλανητάριο? Αρκετά καινοτόμα πράγματα. Ασχολούμαστε με επιστημονική έρευνα, διάδοση της επιστήμης. Έχουμε το εκπαιδευτικό κομμάτι και γενικά υπάρχουν επιπρόσθετα προγράμματα τα οποία είναι διαδίδουμε τη μάθηση με τρόπους με τους οποίους διασκεδάζει το κοινό. Σε ποια κατηγορία είστε υποψήφοι απόψε? Για innovation. Είναι η πρώτη σας χρονιά, φαντάζομαι, ή έχετε ξαναέρθει? Είναι η πρώτη φορά που έχουμε αναγνωριστεί κατά την άποψή μου το έργο μας. Υπήρχαν πάρα πολλές προτάσεις για μας. Αυτό μας τιμά ιδιαίτερα. Είναι η πρώτη φορά που παρευρισκόμαστε στα βραβεία. Ελπίζω να είμαστε νικητές. Πού βρίσκεται το πλανητάριο? Το Κίτιον Πλανητάριο Αστεροσκοπείων εδώ και 11 χρόνια βρίσκεται στο Κίτι, όπου στεγάζει πλανητάριο, στεγάζει αστεροσκοπείο για το κοινό και για επιστημονικές έρευνες και αίθουσα γεωλογίας απολιθωμάτων, μετεωρητών και άλλα θέματα όπως το μηχανισμό των αντικυθύρων που είναι κάτι πολύ σπάνιο για την Κύπρο. Ακριβώς και πρωτοπόρο. Και δέχεται άτομα, φαντάζομαι, από κάθε ηλικία, έτσι? Ναι, από 3,5 ετών δουλεύουμε με τα STEAM projects, Science, Technology, Engineering, Art, Astronomy, Mathematics. Έχουμε τις Ακαδημίες Αστρονομίας εδώ και 4 χρόνια, οι οποίες γεμίζουν κάθε χρόνο. Τα Summer School, τα εβδομαδιαία προγράμματα για τους μεγάλους, τα μηνιαία. Προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο και εκπροσωπούμε την Κύπρο σε πάρα πολλά παγκόσμια projects, σαν εθνικοί συντονιστές. Είχαμε την τιμή να εκπροσωπήσουμε την Κύπρο στην επιστημονική ομάδα της NASA το 2017 στην Ολική Έκλειψη στο Όρεγκον, στην UNESCO, με έθνη πάρα πολλά projects. Μάλιστα, σπουδαίο έργο και πρωτοπόρο και πρωτοποριακό και καινοτόμο. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία λοιπόν και να απολαύσετε τη βραδιά. Να ευχαριστήσω την κύρια ομάδα συντελεστών, οι οποίοι είναι όλοι εθελοντές. Δεν έχουμε από πουθενά funding, είναι όλοι με την ψυχή μας που δουλεύουμε, προσπαθούμε να μοιραστούμε το πάθος μας με τον κόσμο και αυτά τα παιδιά μας στηρίζουν από τον πρώτο χρόνο, από το 2008, και τους ευχαριστώ εσύ και δημοσίως ιδιαίτερως. Συγχαρητήρια. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος που θέλει να μας πει λίγα λόγια στα αγγλικά. Κάποιος από τους εθελοντές. A few words about the planetarium. Planetarium was established 11 years ago, something like that.
And all this time it works with science and with outreach for public. So one of most interesting things that modern achievements which just happened in science, we explain to public at our events, so anyone could learn what's happened in science right now. Thank you, good luck and congratulations. Have a good night. Okay, we have Mr. Philip and Mrs. Pip here. Do you represent the company or a sponsor? Well, Phil's boss is here, Nick's bottle shop. I guess it's not your first time? No, this is third time. The third time? Okay. How do you feel to be here again tonight? Absolutely marvellous. It's a great event and we love the occasion. We love getting dressed up and we love all the people here. We see so many friends. And we meet so many people. Again, it's beautiful. Really. And I have to say that you look amazing. You both look amazing. Thank you very much. Thank you. Okay, έχουμε εδώ το μουσείο Μίλη Χατζηγιώργη, μόνο το μουσείο ή μόνο το και τους Μίλους. Είναι και οι Μίλοι εδώ, οι οποίοι Μίλοι είχαν κερδίσει το Business Award το 2016 και είμαστε εδώ να στηρίξουμε το θεσμό, το οποίο είναι κάτι πολύ θετικό για την επαρχία, ο οποίος ξεκινά και από μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι δεν προέρχονται από την επαρχία, μένουν στην επαρχία αλλά δεν είναι από την Κύπρο και είναι πολύ σημαντικό το ότι στηρίζουμε αυτήν την πολυκοσμικότητα που υπάρχει στην επαρχία μας. Μάλιστα. Εξ αριστερών μου ο κύριος Κώστας Μιχαήλ, η κυρία Στυλιάνα Χατζηγιώργη, τα ονόματα σας. Ο Γιώργος Παναΐμ. Ο Τάσος Ταμποκάρης. Και η Ανδρία Νίκου. Λίγα λόγια τώρα, δεν ξέρω αν θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια για το μουσείο, για τους Μήλους. Νομίζω για το μουσείο η κατάλληλη είναι η Στυλιάνα. Καλησπέρα σας, χαίρετε. Για το μουσείο τώρα να πούμε. Λοιπόν, είμαστε ένα διαδραστικό μουσείο το οποίο αφορά σε όλα τα στάδια της παραγωγής του σιταριού, όπου ο επισκέπτης μπορεί να δει πώς παραγόταν το σιτάρι, πώς γινόταν η παραδοσιακή άλεση από αρχαιότητα των χρόνων και ποια είναι η εξέλιξη της τέχνης της μηλωνικής μας τα χρόνια και βέβαια να φτιάξει παραδοσιακά κουλούρια, παραδοσιακό ψωμί. Οπότε όλη η ξενάγηση γίνεται πάρα πολύ όμορφα, πάρα πολύ διαδραστικά. Τα τελευταία χρόνια το μουσείο μας έχει τα δικά του εκπαιδευτικά προγράμματα με την έγκριση του Υπουργείου Παιδείας και τώρα συμμετέχουμε σε δύο προγράμματα Εράσμους, σε συνεργασία με το Λεβέντιο Μουσείο, το Μουσείο Πιερίδη, το Ιδιοθέατρο Τζέμπης και το Ίδρυμα Πολιτιστικής Δημιουργίας της Λάρνακας. Μάλιστα, πάρα πολλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία. So, we have the most beautiful bus of Cyprus, the most beautiful bus of weddings in Cyprus. Mr. Eleftheris is here with us. Καλησπέρα, να μιλήσουμε στα ελληνικά. Το λεωφορείο, το διάσημο λεωφορείο. Το διάσημο λεωφορείο κρατούμε την κουλτούρα, κάνουμε τις παραδοσιακές μας εκδρομές, παραδοσιακές μας βραδιές, έχουμε τα wedding και όλος ο κόσμος θέλει να το ξανακάνει ξανά και ξανά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Thank you, Mr. Eleftheris, with the famous wedding bus, the most famous traditional bus of traditional and weddings. Okay, we have now the people here gathering. Good evening. Good evening. Your name? Jade. Do you represent a sponsor or a company? A company. Is that your first time here? First time, yeah. It's a new company. It's a new company. Tell us a few words about it. It's a hair salon, hair and beauty salon. I've been open just over a year now. So we've been nominated for newcomer. Okay. Thank you very much. We wish you luck. Good luck. Good evening. Hi. Your name, please? Sasha. Sasha, do you represent a company or a sponsor? It's a sponsor. It's for Paralimni Dog Pound. Oh, Paralimni Dog Pound. Okay, we had here Sodira Dog Pound.
So you are going to. 2016 we won, and we've been nominated again now this year. That's your first, your second nomination. Second time. And you hope that you are going to win. 2016 we won. Yeah. Thank you very much. I hope good luck. Thank you. The list with the categories from which will be selected the winners continues. We have heard of Gold Award. This award is unrelated to businesses. This will be someone who gives selflessly to others for no personal gain or gratification and will most probably be unaware of the magnitude of their contribution sponsored by the Giovanni Group Prodaras. We have Service Provider of the Year Award and Outstanding Contribution to the Community Award, and we can watch a video. Ο όμιλος Giovanni έχει αποφασίσει για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά να επιχορηγήσει τα βραβεία Antaxi Business Awards. Γιατί θεωρούμε ότι μέσα από αυτήν τη διαδικασία βραβεύονται οι καλύτεροι και ενθαρρύνεται η ανταγωνιστικότητα. Η περιοχή της Αμχώστου μαστίζεται δυστυχώς από εποχικότητα και μεγάλη. Mr. Robert, Mrs. Jennifer, do you represent the company or sponsor? We are from the Alzheimer Association. Is that your first time here? The first time here? Oh, no. It's the ninth? We've been here every time they've had an award ceremony. So you watched the whole procedure and the whole from the beginning until this year, the Taxi Business Awards. That's right, yes. In 2012, our charity was the winner of the award for the charities, which we were pleased about. So we're here every year. Okay, tell us a few words. Well, we enjoy being here in the evening. We love living in Cyprus. Congratulations on your new TV setup, and I hope it's very successful for you. Thank you very much. Wish you luck. Thank you. Good evening. Από το ξεκίνημα του θεσμού των βραβείων Taxi, η εταιρεία μας είναι χορηγός, γιατί πιστέψαμε σε αυτήν τη δουλειά που κάνει η κυρία Νάταλη, η οποία είναι μια γυναίκα ξένη εδώ στην περιοχή, με πολλή ενέργεια και δυναμισμό, κατάφερε να καθιερωθεί ως θεσμός τα βραβεία Taxi, και τα οποία βοηθούν όλους τους επιχειρηματίες της περιοχής Αμχώστου. So we have Kate from the Kideon Planetarium, is that correct? Correct. Hi everyone. So I'm very happy to be here. We've been nominated for innovation and good luck to everyone, and it seems like it's going to be a really nice show. So congratulations to the Daxi Award for organizing this, and good luck for everyone. Thank you. Wish you luck. Enjoy the evening. Thank you. Don't miss the biggest awards event in Cyprus. Witness the cream of Eastern Cyprus business community being recognized for their achievements. Rub shoulders with VIPs from municipalities, Cyprus Parliament, and even the President's office. Enjoy delicious food and a huge selection of drinks. Dance the night away with fantastic entertainment. Network with businesses, charities, and members of the Eastern Cyprus community. Get dressed up and be spotted strutting your stuff on the red carpet, or even featured on live TV for the world to see.
help us put Eastern Cyprus on the map. The Daxi Business Awards 2018. Have you got your ticket? Okay, I have three beautiful ladies here with me from SOS Oroklini. Do I say it right? This is SOS Save Oroklini Stray Dogs in Oroklini. We are the dog pound. How many dogs do you have? In a year, it's around 250 dogs that we saved. So the last 5 years, we saved over 1,000 dogs from our village. Okay, that's a big number. That's a big number. How many volunteers? Are you just the three of you? We're volunteers, yeah. So we're here because we've been nominated for the Heart of Gold Award. So when, for all the things we do with SOS, fostering and lots of things. Vet runs, airport runs. We're at the airport every week near enough. So very busy. It keeps us very busy. You've been here before? What? You've been here before? No, I haven't. The first time. That's your first time. Yeah. And of course, you hope that you're going to win. So because it gives a lot of attention to our dog pound for our cause, and we are very proud of having a very good cooperation with the local council, which is unusual for being Cyprus. So we would like to take the opportunity to thank our Oroklin and our Mukhtaris that we have in the. Yeah, that's so important to have the support from the local community, because we know the problem that we have in Cyprus for about the dogs and about the animals in general. Do you have any message to give to the people that they are watching us tonight? Yes, to spay your dogs, make sure you microchip them, and then they will come back to you. We have a few dogs that go back to their owners that come back with microchips, and it's a success if you do that. So microchip and spaying definitely needs doing. Thank you very much. Enjoy the evening. Good luck. And now it remains to mention the most important award. It's Business of the Year 2018 award. The winner of this award will be decided by our panel. All nominated businesses, excludes Heart of Gold and OS contribution to the community nominees, will be automatically entered into the category of Business of the Year. The chosen winner of Business of the Year may also be the winner of another award category, or they may be an overall winner but not a category winner if they are judged as being a business that shows excellence in multiple business areas, an all-round winner. We can watch a video. Ο όμιλος Giovanni έχει αποφασίσει για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά να επιχορηγήσει τα βραβεία Daxi Business Awards, γιατί θεωρούμε ότι μέσα από αυτήν τη διαδικασία βραβεύονται οι καλύτεροι και ενθαρρύνεται η ανταγωνιστικότητα. Η περιοχή της Αμχώστου μαστίζεται δυστυχώς από εποχικότητα και μεγάλη ανεργία, άρα είναι πολύ σημαντικό για τους επιχειρηματίες και τα στελέχη της περιοχής να νιώθουν ότι οι προσπάθειες τους επιβραβεύονται. Επίσης, είναι σημαντικό όλοι μας να κατανοήσουμε ότι η αλλαγή της Αμχώστου θα προέρθει από την αλλαγή των επιχειρήσεων. Οι επιχειρήσεις της Αμχώστου πρέπει να προσπαθήσουν να προοδεύσουν μέσα από διαδικασίες ευγενούς άμυλας, και είναι πολύ σημαντικό να καταγράψουμε ότι ο ανταγωνισμός δεν είναι μεταξύ μας. Ο ανταγωνισμός δυστυχώς είναι μεταξύ των άλλων πόλεων. Έχουμε αρκετά ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα. Υπάρχει πολλή αξία στην περιοχή, υπάρχει εξαιρετικό ανθρωπινό δυναμικό, και είναι στο χέρι μας να μπορέσουμε να μεταμορφώσουμε τις επιχειρήσεις μας σε νικήτριες, σε πρωταγωνιστές του κλάδου, του οποίου ο καθένας δημιουργεί και εργάζεται. So, Liz and Graham. Liz, tell us a few words about your nominated company. So I'm up for Service Provider of the Year. It's a great honour, and hopefully I win. But yes, it's very exciting to be here, and hopefully have a great night. Yeah. First year? First year I've been nominated, yes. I think you are proud about Liz. Proud father, yes, she's done very well.
So it's very difficult to run your own business. So we keep our fingers crossed. But if not, we'll still have a great night. So that's the main thing. So you live permanently here in Cyprus. How many years? Good question. 12. Yeah. About 12, 10, 12 years. So you grew up here in Cyprus? No, I moved here when I was 21. Oh, yeah. Yeah, it didn't count well. So any wish about your daughter? Pardon? Any wish about your daughter? Just all the best, and she deserves it. So fingers crossed. That's all I can say. Thank you. Good luck. Good luck. Enjoy the evening. We have Yasonas and Antonia here with us. Yasona, λίγα λόγια για το Healthy Life, τα βιολογικά προϊόντα. Γεια σας. Καταρχήν να πούμε ότι είναι όλα υπέροχα σήμερα απόψε εδώ πέρα. Για το Healthy Life, τι να πούμε. Είμαστε εκεί για να προσφέρουμε υγεία σε όλο τον κόσμο. Από ντομάτα αγκουράκι μέχρι βαφή για τα μαλλιά. Hey, Antonia, a few words about your shop. Hello everybody, our shop is shop for the people. We try to make people healthy, we try to help them. Okay, wish you luck. Have a good night. First of all, I would like to welcome Taxi Business Awards here at the Hadjiotis Flour Mill Museum and Company. But we want to mention also the Flour Mill Museum, which is an initiative that was created by the family week here. I don't want to say with the company because it's the family that created this museum with a very good care that the museum contributes to the area, to the local community. And also, the Taxi Business. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Ανδρέα που είναι υποψήφιος απόψε, σωστά. Ναι, είμαστε από την εταιρεία Quality Therm, ασχολούμαστε με κλιματισμό θέρμασης εδώ και 27 χρόνια στην επαρχία Αμοχώστου. Και πόσα χρόνια βρίσκεστε στο θεσμό αυτό, στον Taxi Business Awards? Εδώ στο Taxi Magazine είμαστε γύρω στα 5 χρόνια. Έχουμε πάρα πολύ καλές εμπειρίες και υποστηρίζουμε το Taxi Magazine. Είναι ένας τρόπος να διαφημίσουμε την εταιρεία μας. Και διεκδικείτε απόψε ένα βραβείο, σωστά. Σίγουρα, σίγουρα. Ποιο βραβείο? Το βραβείο του πιο... Καινοτόμα επιχείρηση. Ναι, καινοτόμες επιχείρηση. Υπάρχουν καινοτομίες δηλαδή που προσφέρει η εταιρεία σας που δεν μπορούμε να τις βρούμε αλλού? Κοίταξε, βασικά είναι όσον αφορά τον κλιματισμό. Ασχολούμαστε με κεντρικά συστήματα κλιματισμού. Είναι κάτι που στην επαρχία μπορώ να πω ότι μερικές εταιρείες ασχολούνται με τον τομέα αυτόν, εκτός από τα υγειακά συστήματα και σε βιομηχανικά συστήματα που δουλεύουμε σε ξενοδοχεία, εγκαταστήνουμε εγκληματιστικά σε ξενοδοχεία και όλα τα αυσυναφή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και σας ευχόμαστε καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, να περάσουμε στις επόμενες κυρίες. Hello. Γεια σας. Τα ονόματα σας? Μαρία Φλουρή. Μαρία Φλουρή. Παναγιώτα Ιακώβου.
Ελένη Φλωρή. Και εκπροσωπείτε κάποια εταιρεία? Το δοντιατρίο μου, MFG Dental Studio. Και σε ποια κατηγορία βραβεύεστε απόψε, είστε nominated? Θα το μάθουμε σύντομα, που θα πάρετε και το βραβείο. Λοιπόν, είναι η πρώτη σας φορά σήμερα? Πρώτη φορά, ναι. Πώς νιώθετε που βρίσκεστε σε αυτήν την υπέροχη βραδιά? Είναι τιμή μου που με κάλεσαν σε αυτήν την βραδιά, επειδή είναι ένας ωραίος θεσμός και κάποιος είναι ευχαριστημένος από το έργο μου που προσφέρω. Πού βρίσκεται το οδοντιατρίο σας? Στην Παραλίμνη. Μάλιστα, είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε, γιατί τα δόντια είναι κάτι το οποίο το χρειαζόμαστε συχνά. Κάτι που έχετε να πείτε, κάποιο μήνυμα στον κόσμο που μας βλέπει απόψε για τα βραβεία των Taxi Business Awards? Ότι είναι καλό να προσφέρουμε, να βοηθάμε, έτσι ώστε κάποιος να μας εκτιμήσει για το έργο που προσφέρουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και σας ευχόμαστε καλή επιτυχία. Λοιπόν, ένας θεσμός λοιπόν, τα Taxi Business Awards, ο οποίος υπάρχει εδώ στην επαρχία Αμοχώστου για 9 χρόνια, δραστηριοποιείται, βραβεύει τις καλύτερες εταιρείες, επιβραβεύει τις καλύτερες εταιρείες στην καινοτομία, τις νέες επιχειρήσεις, στηρίζεται τόσο από τους χορηγούς, αλλά στηρίζει και ο ίδιος ο θεσμός αυτός του περιοδικού Taxi, στηρίζει τους ανθρώπους, τις επιχειρήσεις, αλλά και τους νέους επιχειρηματίες οι οποίοι δραστηριοποιούνται στην επαρχία Αμοχώστου. Okay, do you represent the company or a sponsor? Yes, we're a sponsor. The Posidonia Medical Center. We're sponsoring Business of the Year. Business of the Year. Do you have any Business of the Year in mind? They're all very, very well worthy causes. And as I say, we're just upset that we can't win it. Is that the first year? It's the first year that we've sponsored, yes. And as I say, we're just really pleased to be involved with it. You're based in? In Aradipu, in Larnaca. What do you think about this amazing event? Oh, it's fabulous. It's lovely because all the local businesses get together. And as I say, it's because we're nominated by people that have used our services. It's amazing. Thank you very much. Enjoy the evening. Thank you. Well, the Daxi is such a big part of local businesses, and the fact that we got offered the chance to sponsor it was a huge thing for us, and it was a way of putting something back in. Well, I think Daxi is huge because it's aimed at specific areas, so it's for local people, and what's amazing about these awards is the fact that we've been nominated by local people. So it's people that have used our services and took the time to then write something about it. We're very pleased that we're in the innovation category, because that's one of the things that's very big for us, is we're always looking for the next thing, the cutting edge science that can help heal people. And also Heart of Gold shows that what we care about our patients. Στα αριστερά μου τον κύριο Βάσο, στα δεξιά μου την
κυρία Άντριου, εκπροσωπούν το ΣΚΕ Λιοπετρίου, ένα ΣΚΕ, Συμβούλιο Κοινοτικού Εθελοντισμού, που επιτελεί τεράστια σημασία σε έργο για τον εθελοντισμό στο Λιοπέτρι, αλλά όχι μόνο στο Λιοπέτρι, στην περιοχή ευρύτερα. Κύριε Βάσο, μου είστε άνθρωπος με χρόνια στον εθελοντισμό, στα πολιτιστικά, πάρα πολλά χρόνια πείρας. Τι έχετε να πείτε, πού είστε απόψε εδώ? Εμείς εδώ ήρθαμε γιατί θέλουμε να εκπροσωπήσουμε τον εθελοντισμό στο ακέραιο. Δεν ήρθαμε ούτε για πολλά πράγματα, ήρθαμε να δούμε, να χαρούμε με κάποιους άλλους, αλλά παράλληλα ήρθαμε να πούμε ότι εμείς οι εθελοντές είμαστε δαμέ. Θέλουμε να προσφέρουμε όσο δυνατόν περισσότερο. Ένα κομμάτι που λείπει από την περιοχή μας, που πιστεύω ότι πρέπει να το δώσουμε περισσότερη έμφαση. Σαν που την ιδιότητα μου σαν πρόεδρος του Επαρχιακού Συμβουλίου Εθελοντισμού, θέλω να στείλω ένα μήνυμα ότι πρέπει επιτέλους οι εθελοντές να αγαπήσουμε περισσότερο το εθελοντικό κίνημα. Υπάρχει καλό εθελοντικό κίνημα στην Αμόχωστο, θέλουμε μεγαλύτερο εθελοντικό κίνημα για την Αμόχωστο. Τα όσα είπατε, κύριε Βάσο, μου συνοψίζουν και τα όσα αφορούν και τα όσα περιγράφουν τον εθελοντή που τον βλέπουμε στο πρόσωπό σας τόσα χρόνια. Άντρη, όσον αφορά το ΣΚΕ Λιοπετρίου. Το ΣΚΕ Λιοπετρίου έχει 4 προγράμματα. Ο πρόεδρος νομίζω είναι και αρμόδιος να μας τα αναλύσει αναλυτικά. Εγώ εργάζομαι, έχω τη χαρά να εργάζομαι και την τιμή σε ένα από τα πρόγραμμα που είναι κέντρο ημέρα στο Λιοπέτρι, όπου παρέχουμε εκεί πάρα πολλές υπηρεσίες και για τους ηλικιωμένους αλλά και για τις ευάλωτες ομάδες. Ο σκοπός μας, όπως προείπε, είναι να προωθήσουμε τον εθελοντισμό. Εμείς εκεί ως ΣΚΕ μπορούμε να δώσουμε το βήμα σε πολλούς ανθρώπους για τον εθελοντισμό, για να έρθουν να δουλέψουν εθελοντικά, που νομίζω ότι είναι κάτι, είναι η μαγεία της αγάπης. Να δίνεις τον άλλον έστω και λίγο από την αγάπη σου. Να προσφέρεις και να βλέπεις αυτή τη χαρά που υπάρχει στο πρόσωπο. Σας ευχαριστούμε, συγχαρητήρια για το έργο σας, που είμαστε σίγουροι ότι θα συνεχίσετε να το επιτελείτε στο ακέραιο. Έχουμε πολλά να προσθέσουμε, απλά θέλω να πω δύο λόγια για το ΣΚΕ του Λιοπετρίου. Το ΣΚΕ του Λιοπετρίου έχει 4 προγράμματα. Βρεφικό, νηπιοκομικό, παιδική λέσχη και κέντρο ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων. Προσπάθεια μας και πρόθεση μας να καλύψουμε ακόμα μια ομάδα του πληθυσμού που είναι η ηλικία μετά το δημοτικό προς το γυμνάσιο. Είμαστε σε πολύ καλό στάδιο να ιδρύσουμε κάποια θέματα με υποτροφίες, κάποια θέματα με... αλλά εθελοντικά. Όλα αυτά είναι στα μεγάλα επόμενα μας σχέδια. Μάλιστα. Μπράβο σας, μπράβο σας. Νομίζω ένας εθελοντής δεν χρειάζεται τα συγχαρητήρια, αλλά αυτά επιβάλλονται. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, να απολαύσετε τη βραδιά. Λοιπόν, να περάσουμε στον επόμενο μας καλεσμένο απόψε. Δεν είναι άλλος από τον Δημήτρη Παπαευέλφοντος, από το Κέντρο Προσφοράς και Αγάπης Άγιος Χριστόφορος, ένα φιλανθρωπικό κέντρο, ένα φιλανθρωπικό ίδρυμα, το οποίο επιτελεί τεράστια σημασία σε έργο στην επαρχία Αμοχώστου. Καλησπέρα σας. Δημήτρη μου, φαντάζομαι δεν είναι η πρώτη σου χρονιά απόψε εδώ. Όχι, έχουμε έρθει πάρα πολλές φορές. Απόψε είναι μαζί μας και ο κύριος Θωμάς Αναστασίου, ο νέος διευθυντής του ΚΕΠΑ. Ελπίζουμε να περάσουμε ωραία όπως κάθε χρόνο. Είναι μια πολύ όμορφη βραδιά και να ευχηθώ σε όλους καλές επιτυχίες και κάθε καλό. Λοιπόν, αν ξεκινήσει κάποιος να περιγράφει το έργο του Κέντρου Προσφοράς και Αγάπης Άγιος Χριστόφορος, δεν μπορεί να σταματήσει. Είναι ένα έργο το οποίο δεν έχει τέλος, ένα έργο το οποίο επιτελείται συνέχεια. Συμβάλλεται πάρα πολύ στην επαρχία Αμοχώστου και όχι μόνο. Μέσα από έργο το οποίο θα μας τα πεις και εσύ καλύτερα, μέσα από έργο το οποίο αφορά τόσο παιδιά, τόσο νέους, τόσο μεγαλύτερης ηλικίας ανθρώπους, παιδιά με ειδικές ικανότητες, με ξεχωριστές ικανότητες, μάλλον να πούμε καλύτερα. Πώς νιώθεις που παίρνεις αυτή την ανταπόκριση από τον κόσμο, από το Daxi Business Awards και είσαι απόψε εδώ? Εγώ προσωπικά νιώθω ότι παίρνω πολύ περισσότερα από ό,τι δίνω, γιατί δίνω ελάχιστα. Τα πιο πολλά τα δίνει ο κόσμος, ο οποίος στηρίζει το Ίδρυμα, οι εθελοντές, εσείς με τα μίδια που μας στηρίζετε, μας προωθάτε, οι εργαζόμενοι, η διευθυντική ομάδα, οι άνθρωποι που είναι στο χώρο εκεί και προσφέρουν, αυτοί είναι που δίνουν τον εαυτόν τους καθημερινά για να βοηθούν τους συνανθρώπους τους. Όπως έχετε πει, το Ίδρυμα επιτελεί έναν πολυπίκυλο έργο, το οποίο ξεκινά από τα παιδιά με ειδικές ικανότητες, το φάρος ζωής που φιλοξενείται στο ΚΕΠΑ, φτάνει μέχρι τα βαθιά γεράματα που είναι ηλικιωμένοι, οι παππούδες και οι αγιάδες, οι οποίοι φιλοξενούνται στο Κέντρο Φροντίδας και Αποκατάστασης,
στον ίδιο χώρο έχουμε και το φιλοξενία για τους καρκινοπαθείς μας. Στο διπλανό κτίριο υπάρχει κατοίκον διανομής ζεστού φαγητού καθημερινά που πηγαίνει σε σπίτια οικογενειών που το έχουν ανάγκη, καθώς επίσης το κοινωνικό παντοπολείο που λειτουργεί για οικογένειες που χρειάζονται τρόφιμα, ο ξενώνας και αρκετά άλλα που γίνονται, που κάνει και ο κόσμος, τα οποία ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο που στηρίζει το Ίδρυμα. Αν δεν μας στηρίζατε εσείς, δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Ο κόσμος με τη σειρά του σας ευχαριστεί εσάς για το έργο το οποίο επιτελείτε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλές επιτυχίες στο έργο σας. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Να είστε καλά. Λοιπόν, έχουμε κοντά μας τον Αντώνη και τα παιδιά, τα υπόλοιπα παιδιά από το ξενοδοχείο Γιάννα Μαρή. Λοιπόν, ένα ξενοδοχείο το οποίο έχει μία από τις ωραιότερες παραλίες, όχι μόνο στην επαρχία Μοχώστο, αλλά Παγκύπρια. Διάσημο ξενοδοχείο, γνωστό ξενοδοχείο. Έχετε και άλλα facilities εκτός από την παραλία φυσικά. Είναι η πρώτη σας χρονιά απόψε εδώ? Όχι, απόψε εδώ είναι η δεύτερη μας χρονιά. Είχαμε έρθει για την προηγούμενη χρονιά, είμαστε υποψήφοι για Employer of the Year. Αυτή η χρονιά αποφασίσαμε να δώσουμε το βραβείο το Outstanding Customer Service, γι' αυτό το λόγο είμαστε εδώ απόψε. Πόσο σημαντική είναι η φιλοξενία, η ξενοδοχειακή φιλοξενία στον τουριστικό τομέα? Η τουριστική φιλοξενία στον τουριστικό τομέα είναι πάρα πολύ σημαντική και γι' αυτό το λόγο έχουμε αποφασίσει να δώσουμε αυτό το βραβείο για να βοηθήσουμε ακόμα περισσότερο τους εργοδότες αλλά και τους εργοδοτούμενους να αναπτυχθούν καλύτερα. Υπάρχουν επιχειρήσεις, υπάρχουν ξενοδοχεία τα οποία πιστεύετε ότι αξίζουν όχι μόνο αυτό το βραβείο, αλλά και πολλά άλλα? Δηλαδή, υπάρχει αυτή η θέληση στο ξενοδοχειακό τομέα? Πάντα υπάρχει από τους εργοδότες και τους εργοδοτήμονες να προχωρήσουν μπροστά και να γίνουν ακόμα πιο καλύτεροι. Γιατί, όπως είπατε και πριν, έχουμε μία από τις καλύτερες παραλίες της Κύπρου, όπως είπατε και εσείς. Άρα, πρέπει να τους δίνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Μάλιστα. Ευχαριστούμε. Συγχαρητήρια για το έργο σας και να περάσετε καλά. Hello. Hi. Your name? My name's Helen. Helen, do you represent a sponsor or a company? A company. Which company? Well, I represent the Cutting House Hair Salon and the Barber's Den. Barbers. So, two. Big group. Yeah, yeah. Okay. These are the boys from the Barber's Den. They are... What do you want? Your name is? Andreas. Yorgos. And Kurion, λοιπόν. Το κουρίο μας στον Πρωταρά είναι τον Barber's Den. Είναι ο δεύτερος τώρα χρόνος μας στον Πρωταρά. Είμαστε πολύ χαρούμενοι. Η Χέλεν είναι ιδιοκτήτρια. Πάμε πολλά καλά. Δόξα τω Θεώ. So, what's your projects of the future? Do you have any future projects? For the salon? Yeah. To expand, hopefully. More staff, more barbershops. Why not? Okay. Yeah. I hope you do. So, good luck tonight and enjoy the evening. Thank you.
Λοιπόν, έχουμε τον κύριο Νίκο. Κύριε Νίκο, το όνομα της εταιρείας σας? Η εταιρεία μας ονομάζεται Nick's Bottle Shop. Και με τι ακριβώς δραστηριοποιείστε? Πολλούμε ποτά. Είναι ο πνευματόδη, μπύρες, αναψυκτικά. Ποιο είναι το πιο δημοφιλές ποτό που αγοράζει ο κόσμος στον Πρωταρά, είτε Κύπροι είτε ξένοι? Κρασί, ουίσκι? Δύσκολη ερώτηση, αλλά όλα εξαρτούνται και από τον κόσμο που μας επισκέπτεται καμιά φορά. Θα έλεγα όμως ότι πρώτη είναι η βότκα. Μάλιστα, η βότκα. Και η απόψινή βραδιά πώς σας φαίνεται? Φανταστική. Ήμουνα και τις προηγούμενες δύο φορές εδώ. Πάντα είναι υπέροχα, είναι ωραία βραδιά. Σήμερα ως υποψήφιος ή ως χορηγός σήμερα? Σήμερα ως υποψήφιος. Μάλιστα. Στην κατηγορία? Innovation. Καινοτομία λοιπόν, για την καινοτομία της επιχείρησής σας. Ελπίζουμε να κατακτήσετε το βραβείο και να βρίσκεστε κάθε χρόνο εδώ στα Taxi Business Awards. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Ευχαριστούμε, απολαύστε τη βραδιά. So we have Jackie from Eman Buses. Hello. So, buses, well, do we Cypriots love buses as transportation? Of course, everybody loves buses. I mean, they're luxury, aren't they? And are you here for first time or? No, I've been coming to the Daxi Awards since they started. I love it. Beautiful evening. Yeah, it's a beautiful evening. We can see that it's a beautiful evening. And you are here as a sponsor or? I'm representing the sponsor. For which award? Eman Buses. So, I hope you luck to all your future projects and enjoy the evening. Thank you very much. Bye. Dear viewers, City Channel is a proud media partner of the Daxi Business Awards and celebrates the professionalism and dedication of the Eastern Cyprus business. This was the first part of the live link. We met the guests and participants, presented the companies and the official guests. You felt the atmosphere here at Zapion Palace in Derinia. Join us again at 9 o'clock here at City Channel Live for the significant event of the 9th edition of Daxi Business Awards. Meanwhile, you can check the nominees in each category, follow the link in the description under this video and share your selection for a winner in each category in the comments or in the Facebook page of City Channel or in the chat of the live link here. Let's see if you will guess right. Φίλες και φίλοι τηλεθεατές, η τηλεόραση του City Channel είναι περήφανος χορηγός, media partner των Daxi Business Awards και μαζί γιορτάζουμε τον επαγγελματισμό και την επιχειρηματικότητα στην Ανατολική Κύπρο. Κάπου εδώ ολοκληρώνεται το πρώτο μέρος της απόψινής ζωντανής μας μετάδοσης. Συναντήσαμε τους φιλοξενούμενους και τους συμμετέχοντες. Παρουσιάσαμε τις εταιρείες και τους επίσημους προσκεκλημένους. Μέχρι την έναρξη των βραβείων, κοιτάξτε τους προτινόμενους σε κάθε κατηγορία. Ακολουθήστε το link το οποίο βρίσκεται στην περιγραφή αυτής της μετάδοσης και επιλέξτε τους νικητές σε κάθε κατηγορία στα σχόλια της σελίδας του City Channel στο Facebook. Μπορεί η πρόβλεψή σας να είναι σωστή. Να ευχαριστήσουμε ξανά την εταιρεία GoFi για την γρήγορη σύνδεση ίντερνετ και όλους εσάς που ήσασταν μαζί μας για αυτό το πρώτο μέρος. Ξανά μαζί σας σε λίγο. Σας ευχόμαστε καλό βράδυ και συγχαρητήρια στα Daxi Business Awards. Good evening. Λόγω του ότι η περιοχή τα τελευταία χρόνια έχει πάρει τεράστια αναπτύξη και ιδρύονται όλων καινούριες εταιρείες, οι εταιρείες που ήδη υπάρχουν όλων και αναπτύσσονται, υπάρχει ανάγκη για αναγνωρισιμότητα των εταιρείων αυτών και επιβράβευση. Οπότε με την διοργάνωση των Daxi Business Awards δίνεται η ευκαιρία στις εταιρείες αυτές
θα είναι κάποια επιβράβευση, κάποια αναγνωρισιμότητα για το έργο όλων που κάνουν στην περιοχή μας. Η Sicilo Services στηρίζει το θεσμό των Taxi Business Awards από την πρώτη τους διοργάνωση και συνεχίζει να το στηρίζει. Είμαστε και κριτές για τις εταιρείες, δηλαδή κάνουμε τα interview των εταιριών κάθε φορά. Πιστεύουμε στο θεσμό αυτόν. Αν πάμε πίσω και δούμε τα πρώτα Business Awards, σίγουρα κάθε επόμενο βλέπουμε πιο μεγάλες εταιρείες, πιο πολλές εταιρείες, πιο μεγάλη αναγνωρισιμότητα στις εταιρείες, και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο επίτευγμα που έχει κάνει τον Taxi Μαγκαζίν. Το ότι θα καλυφθεί από το City Channel φέτος, τον Taxi Business Awards, αποδεικνύει ότι είναι ένας θεσμός που καθιερώνεται σιγά σιγά, και αυτό είναι πολύ μεγάλο επίτευγμα. Ραντεβού λοιπόν στις 8 του Φλεβάρι. Καταστήματα Best Value, γνωστή αλυσίδα καταστημάτων, χρήσιμη τουλάχιστον στην επαρχία Αμοχώς, όσον αφορά και τους τουρίστες αλλά και τους ντόπιους. Είστε απόψε εδώ ως προτινόμενος. Ναι, καλησπέρα σας. Είμαστε ως προτινόμενοι στους newcomers. Είναι εκπληκτική η ατμόσφαιρα. Ευχαριστούμε τον Taxi Group για την ωραία διοργάνωση που διοργάνωσε απόψε. Ευχόμαστε σε όλους τους προτινόμενους καλές επιτυχίες και ελπίζω όλοι να περάσουμε καλά. Ευχαριστούμε. Καλές επιτυχίες, ευχαριστούμε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σας από εδώ, από το Ζάπιο Παλάς στην Δερίνια, όπου παρακολουθείτε σε ζωντανή σύνδεση από το City Channel, ζωντανά, μέσω του διαδικτύου, τα ένατα Taxi Business Awards, μια διοργάνωση η οποία έχει καταστεί θεσμό στην επαρχία Αμοχώστου αλλά και σε ολόκληρη την Ανατολική Κύπρο. Σε λίγο θα ξεκινήσει το κεντρικό κομμάτι της εκδήλωσης των βραβείων. Μέχρι τότε σας ευχόμαστε καλό βράδυ. Don't miss the biggest awards event in Cyprus. Witness the cream of Eastern Cyprus business community being recognized for their achievements. Rub shoulders with VIPs from municipalities, Cyprus Parliament, and even the President's office. Enjoy delicious food and a huge selection of drinks. Dance the night away with fantastic entertainment. Network with businesses, charities, and members of the Eastern Cyprus community. Get dressed up and be spotted strutting your stuff on the red carpet or even featured on live TV for the world to see. Help us put Eastern Cyprus on the map. The Daxi Business Awards 2018. Have you got your ticket?